αγαπητοί ακροατές του Ράδιο Μαρτυρία στους 95,5 των FM, καλή σας ημέρα. Παρακολουθείτε την εκπομπή Περίπατος στο διαδίκτυο. Την εκπομπή επιμελείται και παρουσιάζει ο πατήρ Εμμανουήλ Πετράκης, εφημέριος Ιερού Ναού Αγίου Νεκταρίου Χανίων. Καλή σας ακρόαση. Καλημέρα αγαπητοί ακροατές και ακροάτριες του Ράδιο Μαρτυρία, συντονισμένοι όπως πάντα στους 95,5 των FM. Μαζί και σήμερα στα πλαίσια της εκπομπής Περίπατος στο διαδίκτυο, με ένα θέμα που τώρα και πολύ καιρό με απασχολεί. Τίτλο έχει «Το παρόν και το μέλλον της Ελλάδος», όπως το γράφουν τα πρωτόκολλα των σοφών της Ιών. Επειδή τα πράγματα, όπως όλοι ξέρουμε, δεν πάνε καθόλου καλά εδώ και πάρα πολύ καιρό και δεν πάνε καλά για κάποιο συγκεκριμένο λόγο, θα ήθελα να το δούμε μαζί. Η σημερινή λοιπόν κατάσταση που έχει δημιουργηθεί στην Ελλάδα και με τον τρόπο που έχει δημιουργηθεί, θα έλεγα ότι έχει τρελάνει τους Έλληνες εντός εισαγωγικών, διότι κανείς δεν μπορεί να διακρίνει κανένα ίχνος λογικής σε όλα αυτά που συμβαίνουν. Δικαίως λοιπόν έχουν αντιληφθεί πως κάτι άλλο συμβαίνει, χωρίς όμως να γνωρίζουν τι ακριβώς. Αφού ακόμα και στα σχέδια συνωμοσίας η εικόνα είναι μπερδεμένη. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να το ξεμπερδέψουμε αυτό το κουβάρι για να μάθουμε ακριβώς βάσει ποιου σχεδίου φτάσαμε στη σημερινή κατάσταση, αλλά και να αποκαλυφθεί όλο το βρώμικο και ύπουλο σχέδιο που ετοιμάζουν για το μέλλον μας. Η εκπομπή θα χωριστεί σε δύο μέρη λόγω του όγκου της, το πρώτο σήμερα και το επόμενο την ερχόμενη Τρίτη. Αυτή λοιπόν η αποκάλυψη θα έχει ένα αποτέλεσμα, τη ματαίωση των ευρεοσυνιστικών σχεδίων προς όφελος των Ελλήνων, γιατί γνωρίζοντας ίσως κάτι να γίνει. Διεθνής λοιπόν σιωνισμός και πρωτόκολλα. Όταν στις αρχές της δεκαετίας του 80 διάβασα κάποια έντυπα και αργότερα κάποια βιβλία που είχαν ως αντικείμενο την προσπάθεια κάποιας οργάνωσης να ελέγξει την παγκόσμια οικονομία και μέσω αυτής να ελέγξει το μέλλον των κρατών και των λαών, τότε μου φάνηκε σαν ένα σενάριο συνωμοσίας. Την οργάνωση την έλεγαν Διεθνής Σιωνισμός και ο καταστατικός χάρτης της οργάνωσης ήταν τα πρωτόκολλα των σοφών της Ιών. Τα πρωτόκολλα λοιπόν των σοφών της Ιών, για όσους ακροατές δεν γνωρίζουν, είναι γραπτά ντοκουμέντα που περιγράφουν με λεπτομέρειες όλο το τελικό σχέδιο που έχουν καταστρώσει οι σιωνιστές με σκοπό
τη μεθοδική και βήμα-βήμα εφαρμογή τους, μέχρι να πετύχουν το βασικό τους στόχο, που είναι η κατάκτηση της παγκόσμιας εξουσίας. Σήμερα γνωρίζω πως αυτό το σενάριο είναι ο μεγαλύτερος εφιάλτης της ανθρωπότητας, που μόνο ο Θεός και οι Έλληνες μπορούν να το σταματήσουν. Αυτά τα έγγραφα ήταν κάποια ντοκουμέντα γραμμένα περίπου το 1760 μετά Χριστό, 140 χρόνια δηλαδή πριν ιδρυθεί επίσημα ο Διεθνής Σιωνισμός, που προέβλεπε την πορεία του κόσμου. Αυτό όμως που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση είναι πως μέσα από τις διακηρύξεις τους και τα πρωτόκολλα, αυτό που λαμβάνει ο ακροατής υπόψη του είναι ένα πνεύμα μίσους και εκδίκησης κατά του χριστιανισμού, και ο βασικός στόχος δείχνει πως είναι η εξαφάνισή του με οποιοδήποτε μέσον και τρόπο. Με λίγα λόγια, θεωρούν τον χριστιανισμό το μεγαλύτερο εμπόδιο στα απάνθρωπα σχέδιά τους. Αυτή λοιπόν η κακοποιός και εκδικητική μορφή του σιωνισμού κατά του χριστιανισμού δεν μπορεί να γίνει κατανοητή εκτός αν μελετηθεί σε συσχετισμό με την καταδίκη και τη σταύρωση του Μεσσία Ιησού Χριστού. Μόνο τότε λοιπόν, και με δεδομένο πως κεντρική ιδέα του σιωνισμού είναι πως ο Μεσσίας Χριστός δεν έχει έρθει ακόμα αλλά αναμένεται, μπορεί να γίνει κατανοητό το μίσος που τρέφουν για τον χριστιανισμό και τον ελληνισμό, αφού η Ελλάδα είναι αυτή που δέχθηκε τον Ιησού Χριστό, που εκείνοι σταύρωσαν και διέδωσε τον χριστιανισμό στον κόσμο. Σε συνδυασμό λοιπόν με αυτό το άρθρο θα γίνει κατανοητός ο λόγος ίδρυσης του Διεθνούς Σιωνισμού, καθώς και οι στόχοι του. Ας δούμε λοιπόν κάποια άρθρα του Σιωνισμού να δούμε τι λένε. Η Ελλάς στο στόχαστρο του Σιωνισμού. Η αλήθεια πριν τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο είναι από την ιστοσελίδα 500 που αναρτήθηκε τον 1ο μήνα του 2013. Με τίτλο «Ελληνισμός και Ορθοδοξία στο στόχαστρο του Σιωνισμού, ένας παγκόσμιος πόλεμος». Στις εκλογές λοιπόν του Ισραήλ τον Νοέμβριο του 1988, οι υποψήφοι πολιτικοί από όλα τα κόμματα έλεγαν στους Ισραηλίτες ψηφοφόρους το εξής: «Μην ξεχνιόμαστε. Ο εχθρός μας δεν είναι οι Παλαιστίνοι. Αυτούς τους έχουμε από κάτω. Βασικός μας αντίπαλος είναι ο ελληνισμός». Αυτό γράφτηκε στην γερμανική Die Welt και δημοσιεύθηκε στην Ελλάδα από την Ελευθεροτυπία στις 5 Ενδεκάτου του 1988. Οι σιωνιστές λοιπόν μας μισούν θανάσιμα λόγω της χριστιανικής μας πίστης και με τον έλεγχο της οικονομίας ως μέσον επιδιώκουν την εξαφάνιση του λαού μας και την πλήρη υποταγή όσων μείνουν.
Πρόκειται για έναν θρησκευτικό πόλεμο που γίνεται κατά της Ελλάδος με οικονομικά μέσα προς το παρόν, ενώ σε άλλες χώρες χρησιμοποιούν και τα όπλα ως μέσα και δολοφονούν φανερά τους χριστιανούς. Αν δεν τον δούμε ως θρησκευτικό πόλεμο, τότε δεν θα μπορέσουμε να εννοήσουμε αυτή τη σημερινή παράδοξη κατάσταση και το μίσος που τρέφουν για τον ελληνισμό. Ελέγχουν τις αντιδράσεις του λαού γιατί φοβούνται. Μπορεί όμως να μας μισούν θανάσιμα, αλλά παράλληλα μας φοβούνται. Φοβούνται και τρέμουν να μην καταλάβουμε τα σχέδιά τους και αντιδράσουμε. Άλλωστε το γνωρίζουν πολύ καλά, πως μόνο οι Έλληνες μπορούμε να τους αλλάξουμε και να τους ματαιώσουμε τα σχέδια. Γι' αυτό είναι πολύ προσεκτικοί και μας πιέζουν σιγά σιγά και μέχρι εκεί που το δεχόμαστε. Μετά αρχίζουν πάλι την πλήση εγκεφάλου τα ΜΜΕ, ως γνωστόν, και μας προετοιμάζουν για να δεχθούμε το επόμενο στρίμωγμα. Πρώτα μας λένε συνέχεια θα γίνει αυτό, θα γίνει αυτό, θα γίνει και αυτό. Όσο υπάρχουν αντιδράσεις δεν γίνεται τίποτα. Αν οι αντιδράσεις συνεχίζονται, τότε το αποσύρουν. Αν όμως κοπάσουν οι πολλές αντιδράσεις, τότε πάρτο και πάνε για το επόμενο. Παράλληλα όμως ελέγχουν και τις αντιδράσεις για να μην γίνουν ανεξέλεγκτες και χαθεί ο έλεγχος της εξουσίας. Εκτός από τους πολιτικούς και τα κόμματα, ελέγχουν και όλους τους αρχηγούς και τους προέδρους των σωματείων και των οργανώσεων, ακόμα και των λεγόμενων πατριωτικών, αλλά ακόμα και των αναρχοαντιεξουσιαστών, για να ελέγχουν και να κατευθύνουν οι ίδιοι τις αντιδράσεις των μελών τους. Δεν θέλουν ανεξέλεγκτες αντιδράσεις. Δεν βλέπετε που τώρα στις πιο τυραννικές καταστάσεις που βιώνει ο λαός έχουν λουφάξει εντελώς οι λεγόμενοι αντιεξουσιαστές? Αυτά τα αγανακτισμένα παιδάκια δεν βγαίνουν από μόνα τους στους δρόμους. Τα βγάζουν οι αρχηγοί τους όταν η κυβέρνηση δεν υπακούει στις εντολές των σιωνιστών. Τώρα δεν έχουν κανένα λόγο να τους βγάλουν στους δρόμους. Η κυβέρνηση είναι πολύ υπάκουη και δεν πρέπει να τους δημιουργήσουν κανένα πρόβλημα. Ειδικά μέσα σε αυτό το ρευστό πολιτικό κλίμα και αυτή τη βουβή λαϊκή οργή, που οποιαδήποτε ενέργεια ανεξέλεγκτης αντίδρασης μπορεί να πυροδοτήσει κοινωνική έκρηξη και πτώση της κυβέρνησης. Δεν επιδιώκουν ανεξέλεκτη πτώση. Τα πάντα πρέπει να είναι υπό έλεγχο. Ακόμα και η πτώση, αλλά και η εξέγερση, για να είναι υπό έλεγχο και η επόμενη κυβέρνηση. Πώς όμως θα επιδιώξουν να το πετύχουν αυτό? Την απάντηση μας τη δίνουν οι ίδιοι, μέσα από τα πρωτόκολλα των σοφών της Ιών, που τα έγραψαν οι σοφοί, υποτίθεται, του Ισραήλ πριν από 250 χρόνια και τα ακολουθούν κατά γράμμα μέχρι σήμερα, από γενεά σε γενεά. Ένα φοβερό λοιπόν κείμενο των σιωνιστών από το μακρινό παρελθόν, που απεικονίζει το παρόν και μιλά για το μέλλον της Ελλάδος.
Αυτός ο λόγος εκφωνήθηκε το 1865 από έναν ραβίνο σε ένα συνέδριο των σοφών του Ισραήλ που έγινε στην Πράγα επάνω στον τάφο του μεγάλου τους ραβίνου Σιμεών Μπιλτζούντας, που απεικονίζει την ελληνική σημερινή πραγματικότητα. Βρίσκεται στο βιβλίο του Νίκου Ψαρουδάκη «Τα μυστικά σχέδια του Διεθνούς Σιωνισμού», σελίδα 13, και στο κεφάλαιο «Τα πρωτόκολλα των σοφών της Ιών», σελίδα 569, και στο βιβλίο του πατρός Ιγναντίου Καπνίση «Ο Μεσσίας και οι εχθροί του», σελίδα 151. Μερικά από τα κύρια σημεία του λόγου είναι τα εξής. 100 ολόκληρα χρόνια εμείς οι σοφοί του Ισραήλ συνερχόμαστε σε συνέδρια για να εξετάσουμε τις προόδους μας στην υποταγή του κόσμου που μας υποσχέθηκε ο Ιεχωβά και στην κατάκτηση της εχθρικής χριστιανοσύνης. Και αυτό το έτος, συγκεντρωμένοι εδώ, στον τάφο του αγαπητού μας Σιμεών Μπεν Ιούδα, μπορούμε να διαπιστώσουμε με υπερηφάνεια πως ο αιώνας που πέρασε μας έφερε πιο κοντά στο σκοπό μας, που σύντομα θα πραγματοποιηθεί. Το χρυσάφι ήταν, είναι και θα είναι πάντα ο αποτελεσματικότερος μοχλός για αυτούς που το κατέχουν, αντικείμενο δε μεγάλης επιθυμίας για αυτούς που δεν το έχουν. Με το χρυσό εξαγοράζονται οι επαναστατικότερες συνειδήσεις. Ήδη οι κυριότερες τράπεζες, τα θησαυροφυλάκια του κόσμου και τα δάνεια των κυβερνήσεων βρίσκονται στα χέρια μας. Η άλλη μεγάλη δύναμη που έχουμε στα χέρια μας είναι ο τύπος. Επαναλαμβάνοντας συνεχώς τα ίδια πράγματα, θα κάνει το τέλος να φαίνονται αληθινά. Θα εξυμνούμε συνεχώς τη δημοκρατία και θα διαιρέσουμε τους χριστιανούς σε πολιτικές μερίδες. Έτσι, θα διασπάσουμε την εθνική τους ενότητα και θα ενσπείρουμε μεταξύ τους διχόνοια, και η ιδιοκτησία της γης συνεπάγεται πάντα την επιρροή και τη δύναμη. Χάριν δήθεν της κοινωνικής δικαιοσύνης, θα κομματιάσουμε τις μεγάλες ιδιοκτησίες και θα τις μοιράσουμε στους χωρικούς που τις θέλουν. Αυτοί για να τις καλλιεργήσουν θα χρεωθούν αμέσως. Έτσι η γη θα γίνει δική μας και η κατοχή της γης θα μας εξασφαλίσει την εξουσία. Διαθέτουμε άξιους ομιλητές για να ενθουσιάζουν και να πείθουν τα πλήθη. Θα τους σκορπίσουμε στους χριστιανούς για να κηρύξουν τις μεταρρυθμίσεις που πρόκειται να τους φέρουν την ευτυχία. Η Παλαιστίνη σήμερα δεν είναι παρά ένα πεδίο προετοιμασίας Ιουδαίων πρακτόρων που ετοιμάζουν την προσεχή επανάσταση και την κατάληψή της. Αλλά προπαντός θα προσέξουμε την εκπαίδευση. Από εκεί θα διασπείρουμε τις ιδέες που μας εξυπηρετούν και θα διαπλάσουν τους χριστιανούς όπως εμείς θέλουμε. Αν κάποιοι από εμάς πέσουν στα νύχια της δικαιοσύνης των χριστιανών, ας σπεύσουμε σε βοήθειά τους. Ας βρίσκουμε τους μάρτυρες που χρειάζονται για να σωθούν από τους δικαστές, μέχρι ότου γίνομαι εμείς οι ίδιοι δικαστές. Τους μονάρχες της χριστιανοσύνης, τους φουσκωμένους από φιλοδοξία και ματαιότητα, θα τους προμηθεύσουμε όσο χρήμα ζητά η ανοησία τους και θα τους σύρωμε από τη μύτη. Αιώνες τώρα τα παιδιά του Ισραήλ, διωγμένα, περιφρονημένα, εργάστηκαν σκληρά για να ανοίξουν το δρόμο προς την παγκόσμια εξουσία. Πλησιάζουμε το σκοπό μας. Ελέγχουμε πια την οικονομική ζωή των καταραμένων χριστιανών. Στην κατάλληλη στιγμή θα εξαπολύσουμε την Επανάσταση για να καταστρέψει όλες τις τάξεις της χριστιανοσύνης και θα υποτάξει για πάντα τους χριστιανούς σε μας. Έτσι θα ολοκληρωθεί η υπόσχεση του Ιεχωβά που έχει δοθεί στον εκλεκτό λαό μας.
Όπως ακούσαμε λοιπόν, αγαπητοί ακροατές, αυτό το κείμενο επιβεβαιώνει πως όλα όσα συμβαίνουν στην Ελλάδα σήμερα είναι οι συνέπειες του θρησκευτικού πολέμου που μας έχουν κηρύξει οι χριστιανομάχοι της πολιτικοθρησκευτικής ηγεσίας του Ισραήλ. Η προσεκτική ανάγνωση του κειμένου θα μας δείξει πως σχεδόν όλα έχουν επιτευχθεί. Πρώτον, ελέγχουν τις τράπεζες και τον παγκόσμιο πλούτο. Δεύτερον, όλα τα δάνεια των κρατών βρίσκονται στα χέρια τους. Τρίτον, με το χρήμα έχουν εξαγοράσει όλους τους ανθρώπους, πολιτικούς και μη, και όλες τις επαναστατικές συνειδήσεις. Τέταρτον, τα ΜΜΕ υπνοτίζουν τον κόσμο και δημιουργούν μια ψευδαίσθηση της πραγματικότητας, επαναλαμβάνοντας συνεχώς τα ίδια ψέματα. Πέμπτο, μας έχουν χωρίσει σε πολιτικές ομάδες και μας έχουν σπείρει διχόνοιες. 6. Έχουν διασπάσει την εθνική μας ενότητα. 7. Η πρώην Δημόσια Αγροτική Τράπεζα, αφού καταχρέωσε όλους τους αγρότες, δόθηκε σε αυτούς. 8. Ελέγχουν όλη την εκπαίδευση μέσα από το Υπουργείο Παιδείας και το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο και διδάσκουν τα παιδιά μας αυτά που θέλουν. 8. Έχουν σκορπίσει παντού λαοπλάνους που μιλούν για μεταρρυθμίσεις. 9. Το Ισραήλ τότε δεν ήταν κράτος και ετοίμαζαν οι πράκτορες του την Παλαιστίνη για κατάληψη. Το κατέλαβαν το Μάιο του 1948 και από τότε δολοφονούν μέχρι σήμερα Παλαιστινίους, αφού τα κεφάλια της Χαμάς είναι πράκτορες του Ισραήλ και φροντίζουν να τους δίνουν το δικαίωμα για να αφανίσει όλη τη φυλή των Παλαιστινίων. 10. Ελέγχουν σήμερα τη δικαιοσύνη και έχουν γίνει οι ίδιοι δικαστές. Γι' αυτό και εκδίδουν παντού ό,τι αποφάσεις θέλουν που τους εξυπηρετούν. 11. Σέρνουν όλο τον πολιτικό κόσμο από τη μύτη, αφού τους έχουν πληρωμένους και με αποδείξεις. Διαβάστε ένα σχετικό άρθρο «Σατανισμός και παρακράτος κυβερνούν την Ελλάδα». 200 βουλευτές μισθοδοτούμενοι από τον μεγαλύτερο επιχειρηματία της χώρας. Διαφθείρουν την κοινωνία για να την κοιμίζουν. Αλλά και η αθλιότητα και η διαφθορά που επικρατεί στην κοινωνία και κρατά τους ανθρώπους πνευματικά υπόδουλους και τους έχει κάνει εγκεφαλικά ανίκανους να αντιλαμβάνονται τι πραγματικά συμβαίνει, είναι και αυτό έργο των σιωνιστών. Διαβάζουμε μεταξύ άλλων στο πρωτόκολλο 5. Το μεγάλο μυστικό για να κυβερνά κανείς με επιτυχία είναι να πολλαπλασιάζει τα ελαττώματα του λαού, τις κακές του συνήθειες, τα πάθη και τις κοινωνικές του ροπές, έτσι που να μην μπορεί κανείς να βρει άκρη σε αυτό το ηθικό χάος που οι άνθρωποι να φτάσουν στο σημείο να μην μπορεί να συνεννοηθεί ο ένας με τον άλλο. Αυτό δεν συμβαίνει σήμερα? Και συνεχίζουν συμπληρώνοντας στο πρωτόκολλο 13. Για το ενδεχόμενο δεκάποτε να συνέλθουν και με τη σκέψη να αντιληφθούν τα δίχτυα που τους έχουμε ρίξει, θα τους κρατάμε απασχολημένους και θα τους διαφθείρουμε με τα τυχερά παιχνίδια, τα αθλητικά θεάματα, τις άσωτες διασκεδάσεις, τον αλκοολισμό, τα ναρκωτικά και την πορνεία. Αυτά γράφουν τα πρωτόκολλα των σοφών της Ιών και αυτά εφαρμόζονται κατά γράμμα από τους Ιωνιστές, γι' αυτό και ελέγχουν σήμερα τον πολιτικο-κοινωνικό βίο της Ελλάδος. Στο σημείο όμως αυτό ολοκληρώσαμε το πρώτο μέρος της εκπομπής «Το παρόν και το μέλλον της Ελλάδας», όπως το γράφουν τα πρωτόκολλα των σοφών της Ιών. Μέχρι την ερχόμενη εβδομάδα με κάποιο άλλο θέμα, πρώτα Θεός πάλι μαζί, να συνεχίσουμε το δεύτερο θέμα και να ολοκληρώσουμε τα όσα μας έχουν ετοιμάσει.
ακροατές του Ράδιο Μαρτυρία, στους 95,5 των FM παρακολουθήσατε την εκπομπή «Περίπατος στο διαδίκτυο». Επιμελήθηκε και παρουσίασε ο πατήρ Εμμανουήλ Πετράκης, εφημέριος Ιερού Ναού Αγίου Νεκταρίου Χανίων. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.